Έχουμε τον κύριο Καραβέκιο, το Διονύση σήμερα. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Από το 24 e-shop, το έχω και στο ίντερνετ, θα σας το δείξω τώρα στη σελίδα στον υπολογιστή μου. Έχουμε λοιπόν πολύ ωραία προϊόντα, τα οποία μπορείτε να τα αγοράσετε από το ίντερνετ. Σωστά. Βλέπω γυαλιά, τσάντες, κολόνια. Ποια είναι η διαδικασία? Να κάνουμε μια μικρή ενημέρωση για τον κόσμο που δεν γνωρίζει. Ποια είναι η διαδικασία? Και γενικά φοβάται τις αγορές μέσω ίντερνετ. Μπράβο. Σου στέλνει ένα mail και σου λέει: θέλω τα γυαλιά. Υπάρχει το ηλεκτρονικό κατάστημα 24eshop.gr. Μπορεί ανά πάσα στιγμή ο ενδιαφερόμενος. Εγώ βρήκα τι θέλω από το ίντερνετ. Γυαλάκια. Μπορεί να επισκεφτεί την ιστοσελίδα μας, να επιλέξει. Έχουμε μεγάλη γκάμα. Έχουμε από ένδυση, δηλαδή. Ποια είναι η διαδικασία, πες μου, ποια είναι η διαδικασία? Στέλνει ένα mail. Επιλέγεις αυτό που σου αρέσει. Δίνεις την παραγγελία σου είτε ηλεκτρονικά είτε τηλεφωνικά. Στο σπίτι εσύ. Και εμείς μπορούμε να σας την παραδώσουμε ακόμα και την ίδια ημέρα στην Αττική. Μπράβο. Χωρίς έξοδα μεταφοράς. Ναι. Χωρίς έξοδα αντικαταβολής, συγγνώμη. Και μέσα από καταπληκτικές προσφορές που έχουμε στη σελίδα. Κόψεις και απόδειξη και τελειώνει το ματσάκι, έτσι. Μπράβο. Απλά πράγματα. Δεν έχουμε λειτουργικά έξοδα όπως έχουν τα μεγάλα καταστήματα και καταφέρουμε και φτάνουμε στον καταναλωτή με πάρα πολύ χαμηλές τιμές. Ωραίος τρόπος, έτσι. Δηλαδή λοιπόν έκπτωση μπορούμε να έχουμε από τα δικά σας προϊόντα? Τη συγκεκριμένη στιγμή εμείς έχουμε στο κατάστημά μας μια προσφορά 70% για όλα τα προϊόντα. Μπράβο. Και έχουμε ανοίξει και μια ειδική κατηγορία όπου ο καταναλωτής μπορεί να επιλέξει 3 προϊόντα και να πληρώσει τα 2. Κάθε επιλογή του. Μπράβο. Ωραία. Στις ακρίβειες στον καιρό λοιπόν. Πόσο καιρό χρειάζεστε για να τα στείλετε? Δηλαδή σε πόσες μέρες θα το Στις ακρίβειες στον καιρό η είδηση είναι ότι στα 3 προϊόντα, ή μάλλον όταν αγοράσεις 3 προϊόντα, το ένα είναι δωρεάν. Μπράβο. Διάλεξε το πιο ακριβό να είναι δωρεάν και τα άλλα τα 2 φτηνά τα παίρνω. Λοιπόν, πάμε στον Κώστα τον Καρά. Κώστα μου. Να είστε καλά. Είσαι καλά τώρα? Για να σε δώσει διπλό με τον Καρά, παιδιά. Θες να είμαστε σε διπλό οι δυο μας? Δεν μου λες, είσαι καλά, Κώστα μου? Πατάς γερά, Κώστα? Πάντα πατάω γερά. Μπράβο. Πέρασες δύσκολα? Ναι. Είσαι εντάξει τώρα? Πολύ καλά. Χρειάστηκε να πας Αμερική? Καλά, όλοι πάμε ταξίδι. Εντάξει. Όλα καλά τώρα, έτσι? Είμαι πάρα πολύ καλά. Για πες μου, με την πολιτική πώς τα βλέπεις τα πράγματα?